Μας περιμένει ο κύριος Χρήστος Ζερεφός, καθηγητής φυσικής της ατμόσφαιρας στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας και Γενικός Γραμματέας της Ακαδημίας Αθηνών. Σας είπα και πριν, έχει πολύ, τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου, πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η γνώμη του, γιατί αυτό που εικάζαμε ότι θα συμβεί, το κουβεντιάζαμε πέρυσι, ίσως πρόπερσι πιο χαλαρά, φαίνεται ότι είναι το μείζον πρόβλημα. Η κλιματική αλλαγή, η οποία πλέον είναι κλιματική κρίση, και το επιβεβαιώνουν κάθε μήνα τα στοιχεία που διεθνείς οργανισμοί, επιστημονικοί οργανισμοί, καταγράφουν και δείχνουν ότι αυτό που θέλουμε να αποφύγουμε στο μέλλον, όχι απλώς δεν θα το αποφύγουμε, έχει ήδη επισυμβεί. Κύριε καθηγητά, γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια σας πολλά. Ευχαριστώ, κύριε Σφιλιοδόπουλε. Επίσης, χρόνια πολλά και καλά. Χριστός Ανέστη. Λοιπόν, έλεγα Χριστός. Ότι μπορεί να γίνεται πια λίγο μανιέρα, αλλά δεν μπορώ να φανταστώ κάτι χειρότερο από το να επιβεβαιώνονται οι φόβοι κάθε μήνα που περνάει. Τι να πω εγώ τότε που 40 χρόνια φωνάζω για αυτά τα πράγματα. Ναι. Σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Οι επιστήμονες τα βλέπαμε, τα βλέπουμε, τα υπολογίζουμε, τα ξανά υπολογίζουμε. Οι αλλαγές που βλέπουμε τώρα γίνονται πιο γρήγορα από ό,τι εκτιμούσαμε πριν. Έχουν μεγαλύτερη ένταση, μεγαλύτερη συχνότητα, ναι. Και το χειρότερο είναι ότι σπέβδει να βοηθήσει την κλιματική αλλαγή στην ατμόσφαιρα η ίδια η θάλασσα, η οποία είναι η μνήμη της ατμόσφαιρας. Δηλαδή η θάλασσα έχει αρχίσει να υπερθερμαίνεται και μάλιστα η τάση είναι εντυπωσιακή, τουλάχιστον για τα τελευταία 50 χρόνια. Επομένως, μην κουράζεστε αν ο Απρίλιος ή ο Μάρτιος ήταν ο πιο ζεστός, ναι, των τελευταίων 50 ετών. Σας διαβεβαιώ ότι και οι προσεχείς Απρίλοι και Μάη και Μάρτιδες και λέγαμε παλιά Μάρτις, Δάρτις και Παλουκοκάφτης, γιατί είχε ψύχρα, υπήρχαν παροιμίες πολύ ενδιαφέρουσες για τις αστάθειες τον Απρίλιο, όπως για παράδειγμα και τα Απριλιού, λέει, τις 18, πέρδικα ψόφισε σταυγό, έκανε κρύο. Ναι. Τέτοια πράγματα τώρα δεν βλέπουμε. Ούτε σαν ακραία φαινόμενα δεν τα βλέπουμε, μιλάω για το ψύχος. Αντίθετα βλέπουμε μια υπερθέρμανση, έλλειμμα βροχών στην περιοχή μας. Άλλες περιοχές δέχονται πολύ περισσότερο, ναι, ίδωρ, και οι πλημμύρες που βλέπουμε κατά καιρούς είναι αυτή η, ας το πούμε, αλλοπρόσαλη κατανομή, ναι, των βροχερών συστημάτων σε όλο τον πλανήτη. Να ρωτήσω κάτι, κύριε καθηγητά. Η επιστήμη έχει βάλει τον πύχη στον 1,5 βαθμό με μέση θερμοκρασία μεγαλύτερη από την προβιομηχανική εποχή μέχρι το 2050. Το έχουμε υπερβεί, αλλά από ό,τι διαβάζω, για να επιβεβαιωθεί θέλει τουλάχιστον μια δεκαετία να επιμείνει εκεί. Αλλά το γεγονός ότι έχουμε ορίσει ως 1,5 βαθμούς την κόκκινη γραμμή είναι μια αυθαίρετη ρύθμιση, μια αυθαίρετη εκτίμηση, ή έχει προκύψει με κάποια στοιχεία? Δηλαδή ότι είναι σημαντικό ο 1,5 βαθμός. Καμία εκτίμηση από αυτές που δίνει η επιστήμη σήμερα δεν είναι αυθαίρετη. Ειδικά για τον 1,5 βαθμό Κελσίου ήταν το επιθυμητό όριο όταν έγινε η Συμφωνία των Παρισίων πριν από περίπου 6 χρόνια. Η συμφωνία αυτή έλεγε ότι θα πρέπει να προσπαθήσουμε να μείνει η αύξηση της θερμοκρασίας κάτω από 2 βαθμούς στην αρχή, μετά το κάνανε 1,5. Τώρα το 1,5 το έχουμε φτάσει, το έχουμε ξεπεράσει μάλιστα σε ορισμένες περιοχές. Στον πλανήτη στο σύνολο είναι κοντά στο 1,5. Νομίζω ότι μέχρι το 2030, που είναι οι πρώτες εκτιμήσεις, σίγουρα θα το περάσουμε. Τώρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα ξεκινήσουμε ξεπερνώντας την κόκκινη γραμμή για μια πορεία 20 ετή από το 30 μέχρι το 2050. Και το 2050 είναι εκείνη η δεκαετία
πέραν της οποίας δεν θα υπάρχει δρόμος επιστροφής. Όλα τα μοντέλα το δείχνουν αυτό, μα όλα, σε όλα τα Ινστιτούτα, σε όλο τον πλανήτη. Οι συναρτήσεις που υπολογίζουν τις θερμοκρασίες ισορροπίας τότε, τα κλιματικά δεδομένα τα οποία υπολογίζονται με ορίζοντα 25 ετών, όλα πάβουν να συγκλίνουν σε λύσεις που είναι λογικές. Yeah. Δηλαδή, το ίδιο το πλανητικό σύστημα μετά το 2050 φοβούμαστε όλοι ότι δεν θα μπορούμε να το ελέγξουμε. Γι' αυτό πρέπει να πάρθουν μέτρα τώρα, παίρνονται μέτρα. Η Ελλάδα είναι στις χώρες όπως και η Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι όλες οι χώρες αλλά οι περισσότερες, προς την σωστή κατεύθυνση. Δηλαδή ήδη το μείγμα μας έχει ένα μεγάλο ποσοστό ενέργειας, το ενεργειακό μας μείγμα, που προέρχεται από ανανεώσιμες πηγές. Yeah. Και αυτό θα συνεχιστεί και θα αυξάνει, δεν υπάρχει αμφιβολία. Yeah. Είμαστε πρικισμένη η χώρα σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει ο κόσμος να είναι έτοιμος για κάθε ενδεχόμενο, για κάθε ακραία κατάσταση η οποία θα συμβεί στη γειτονιά του. Και οι ακραίες καταστάσεις πλέον δεν αφορούν το γείτονα, αφορούν όλους μας. Αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουν όλοι. Έχω αποτυπώσει μια κάρτα του Εθνικού Αστεροσκοπείου που νομίζω επιβεβαιώνει με το χειρότερο τρόπο αυτά που μας περιγράφεται και τις παροιμίες οι οποίες πια έχουν ξεπεραστεί από τα πράγματα, την λαϊκή παράδοση τέλος πάντων, είναι οι θερμοκρασίες που έχουν καταγραφεί τον Απρίλιο, προσέξτε, σε σχέση με τη δεκαετία 2010-2019, το μέσο όρο. Δηλαδή, ναι, εποχή που ούτως ή άλλως οι θερμοκρασίες είχαν τσιμπήσει προς τα πάνω αισθητά. Βλέπω λοιπόν περιοχές στην Βόρεια Ελλάδα, στην Μακεδονία, συν 3,1 βαθμούς πάνω από το μέσο όρο. Στην περιοχή της Θεσσαλίας... Αυτές είναι, με συγχωρείτε κύριε Σπυριωτόπουλε, είναι οι μέγιστες θερμοκρασίες. Είναι αυτές που, ναι, δείχνετε. Ναι, είναι οι μέγιστες ημερήσιες θερμοκρασίες. Είναι ακριβώς 3 βαθμούς και πλέον στη Θεσσαλία. 3,3 βαθμούς. 2,6 στερεά. Θέλω να πω 2,9 στην Πελοπόννησο. Ήδη σε μια περιοχή, η οποία, σε μια εποχή μάλλον, που είχαμε ήδη τα φαινόμενα της αύξησης θερμοκρασίας. Απλώς το είδα και το θεώρησα χρήσιμο στην κουβέντα μας, που επιβεβαιώνει αυτό που λέγατε στο ξεκίνημα, ότι αυτά που ξέραμε, ναι, η λαϊκή παράδοση, η πραγματικότητα τα έχει ξεπεράσει. Ναι, ακριβώς. Και οι ακραίες τιμές της θερμοκρασίας, δηλαδή οι μέγιστες αυτές που δείξατε, είναι χαρακτηριστικός δείκτης. Αυτός είναι βέβαια για τον Απρίλιο. Φοβούμαι ότι έτσι θα πάμε και το Μάιο, έτσι πήγαμε και το Μάρτιο. Και το ίδιο συμβαίνει όχι μόνο σε εμάς, στο μεγαλύτερο τμήμα της Μεσογείου, δηλαδή και στην Ιταλία και στην Ισπανία. Η δέληψη υδρία, που είναι το ζητούμενο και το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε στη Μεσόγειο, λόγω της ανακατανομής των βροχών, εμείς είμαστε σε μια περιοχή που είναι πολύ ευάλωτη στη λειψιδρία. Γιατί? Διότι είμαστε στο όριο ανάμεσα στη Σαχάρα, που είναι έρημος, και στην εύκρατη Ευρώπη. Και το κλίμα το λέμε μεσογειακό. Yeah. Πολύ όμορφο κλίμα, πολύ ωραίο, χωρίς όμως βροχές τη θερμή περίοδο του έτους. Και όταν επιμικρύνεται η θερμή περίοδος του έτους, τότε οι βροχές είναι ακόμα πιο ελληματικές, ακόμα πιο επίφοβες για το τι θα γίνει το καλοκαίρι. Επομένως, εγώ χάρηκα το ότι έχει η Ελλάδα και η Κύπρος και η Ιταλία, η Νότια Ιταλία ιδίως, έχουν όλοι ευαισθητοποιηθεί με την ξηρασία του εδάφους, την οποία περιμένουμε και φέτος, όπως είχαμε και πέρσι. Πέρσι βέβαια χάσαμε το δάσος της Δαδιάς και άλλα δάση. Χάσαμε πολλά δάση στον πλανήτη, χάσαμε στον Καναδά, χάσαμε μέχρι και στη Χαουάη, που δεν είχε ξανασυμβεί.
αλλά έχουμε χάσει τεράστιο αριθμό ζώων στις πυρκαγιές της Αυστραλίας πριν από 5 χρόνια και 1,5 δισεκατομμύριο ζώα κάηκαν. Κύριε καθηγητά, η εικόνα που τουλάχιστον έχει αποτυπωθεί από τους επιστήμονες κλιματολογικά εδώ στην περιοχή μας, στη Μεσόγειο και πιο, πολύ, πιο στενά στην δική μας περιοχή, προϊονίζεται ένα επίσης κακό καλοκαίρι από θερμοκρασίες, από ξηρασία και από τον κίνδυνο πυρκαγιών. Ναι, σίγουρα, διότι ξεκινάμε ζεστά, θα προχωρήσουμε θερμότερα. Διότι καθώς προχωράει το καλοκαίρι, ο ήλιος είναι πιο ψηλά, επομένως οι θερμοκρασίες, όσο προχωράμε προς τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, ο ήλιος θα είναι ψηλά και θα ζεσταίνει περισσότερο. Επομένως, θα πρέπει όλοι να είναι σε εγρήγορση, ο κόσμος πρέπει έγκαιρα να καθαρίσει τα οικόπεδα. Βγήκε και νόμος και χάρηκα πάρα πολύ γι' αυτό, όπως βγήκε και ένας άλλος νόμος, τον οποίο φώναζα δεκαετίες ότι πρέπει να γίνει κακούργημα ο εμπρισμός. Για μένα δεν υπάρχει αμέλεια. Αμέλεια είναι... είναι σαν να τρέχει κανείς στο Σύνταγμα με 200 χιλιόμετρα την ώρα. Μπορεί να πει ότι ήταν από αμέλεια. Λοιπόν, το ίδιο συμβαίνει και με τις δασικές πυρκαγιές. Επομένως, απαγορεύονται οι καύσεις, απαγορεύονται τα barbecues, απαγορεύονται όλα. Είμαστε στην αντιπυρική λεγόμενη περίοδο. Αυτή σιγά σιγά θα επεκταθεί και θα αρχίζει τον Απρίλιο. Είναι βέβαιο αυτό. Μα ήδη είχαμε σημαντικές φωτιές τον Απρίλιο. Ναι, αυτές όμως οι φωτιές που είχαμε ήταν από αυτούς τους ανθρώπους που δεν σκέφτονται. Ναι. Σε μια περίπτωση ήταν ένας πριβάτης ο οποίος κρύωνε το βράδυ και άναψε φωτιά για να ζεσταθεί. Τώρα δεν ξέρω πώς θα το χαρακτηρίσει κανείς αυτό. Απ' τη μια να κινδυνεύει να παγώσει και να πάθει κρυοπαγήματα ή να πεθάνει από το ψύχος και απ' την άλλη να βάζει φωτιά που να κινδυνεύει να καεί. Καταλαβαίνετε, τα διλήμματα λοιπόν πρέπει να τα λύνει ο καθένας. Δηλαδή ο καθένας πρέπει να σκέφτεται την πράξη που θα κάνει, τι συνέπειες θα έχει στον εαυτό και στο περιβάλλον. Να σας πω κάτι για τον επίλογο. Μία αίσθηση που αρχίζει και με δημιουργείται. Είμαι από τους ανθρώπους που παρακολουθεί το θέμα αυτό, διαβάζω, ενημερώνομαι, έχω μια πολύ καλή εικόνα για το τι συμβαίνει. Όμως βλέπω ότι κινδυνεύει να συμβεί το φαινόμενο του μυθριδατισμού, όταν καθημερινά λίγο-λίγο αυξάνει τη δόση, κλιματική κρίση, κλιματική αλλαγή, υπερθέρμανση. Κάποια στιγμή αρχίζεις και λες, εντάξει τώρα και τι έγινε, τα ακούμε και τα ξανακούμε και τα το συνηθίζεις. Ναι, αυτό οι Αγγλοσάξονες το λένε το φαινόμενο του βάτραχου, ο οποίος ο καημένος βρίσκεται σε μια κατσαρόλα και όταν σιγά σιγά την ζεσταίνεις δεν το καταλαβαίνει και εξακολουθεί να παίζει μέχρι όταν αρχίσει ο βρασμός. Εμείς εδώ τα πράγματα είναι πιο σαφή. Είναι αυτό που λέμε ο κοινός νους. Τι λέει ο κοινός νους? Έχει κάποιος ένα χωράφι, ξαναγυρίζω στο προηγούμενο. Ένα χωράφι το οποίο δεν το καθάρισε. Ο εμπρισμός που θα δημιουργηθεί από το χωράφι μπορεί να τον πάνε στα δικαστήρια οι γείτονες. Γιατί υπάρχει νόμος και οι Έλληνες αν δεν φοβούνται κάποιο νόμο ή κάποια τιμωρία, δεν δρουν προληπτικά. Μάλιστα. Αυτό που κάνουν όλοι οι άνθρωποι σε όλο τον πλανήτη, αυτά που δίδαξαν οι αρχαίοι φιλόσοφοι και οι Έλληνες και οι Κινέζοι και οι Ινδοί, όλοι δίδαξαν αυτή την πρόληψη. Κύριε καθηγητά. Πρώτος ο Ιπποκράτης. Ναι, ας ακούσουν και λίγο τη λογική τους. Τι να πω, δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Από εκεί πέρα ο καθένας, αν θέλει να αυτοκτονήσει και να παρασύρει και άλλους ανθρώπους μαζί του, δεν είναι δικαίωμά του, αλλά μπορεί να το κάνει. Ακόμη μια φορά, από καρδιά σας ευχαριστώ πολύ για την καλοσύνη που είχατε να κουβεντιάσουμε, κύριε καθηγητά.
Σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ. Πάντα είναι ευχάριστα, κύριε Σπυριδόπουλε, να συζητάμε αυτά τα θέματα. Ευχαριστώ πολύ.